Αυτή η προσευχή δεν είναι απλώς ένα αίτημα, είναι ένα σημείο καμπής. Όταν προσεύχομαι, προσευχή για την αποτροπή κάθε κακού με την προστασία της μητέρας του Θεού. Κάτι βαθύ αρχίζει να αναδεύεται μέσα και γύρω σας. Η ανώνυμη ανησυχία αρχίζει να χάνει τη δύναμή της. Το αόρατο βάρος που αποστράγγιζε την ηρεμία σας αρχίζει να διαλύεται και αυτό που φαινόταν μπερδεμένο σταδιακά βρίσκει τάξη. Κάτω από το μανδύα της μητέρας του, το κακό δεν βρίσκει χώρο να μείνει. Τα περιβάλλοντα αλλάζουν, οι σκέψεις ησυχάζουν, η καρδιά αναπνέει ξανά ειρηνικά. Πολλοί νιώθουν από τις πρώτες κιόλας στιγμές μια διάβγεια που δεν έχουν νιώσει εδώ και πολύ καιρό. Μια αίσθηση πραγματικής προστασίας, σαν κάποιος να παρακολουθεί κάθε τους βήμα. Αυτή η προσευχή αποκαθιστά την εσωτερική γαλήνη, κλείνει πνευματικές πόρτες που ανοίγονται από τον πόνο, τον φθόνο και τον φόβο και αναζωπυρώνει την αυτοπεποίθηση ότι δεν είσαι μόνος. Όταν προσεύχεσαι με πίστη, δεν είναι μόνο το κακό που εξαφανίζεται, η παρουσία του Θεού πλησιάζει, φέρνοντας ισορροπία, ασφάλεια και ηρεμία στην ψυχή. Έτσι ξεκινάει η μεταμόρφωση, σιωπηλά, σταθερά και αληθινά. Στη σιωπή που προηγείται κάθε πράξη του Θεού, τώρα στέκεστε ενώπιόν του, όχι τυχαία, αλλά επειδή η ψυχή σας έχει οδηγηθεί εδώ. Τίποτα δεν ξεκινά έξω από την καρδιά, όπως δίδαξε ο Άγιος Πορφύριος. Επομένως, πριν από οποιαδήποτε λέξη, πριν από οποιοδήποτε αίτημα, ηρεμείτε τον εσωτερικό σας εαυτό, επιβραδύνετε τις σκέψεις σας και αφήνετε την καρδιά σας να αναπνεύσει. Αυτό είναι το πρώτο βήμα προς την αληθινή προστασία. Να εισέλθεις στην παρουσία του Θεού με ταπεινότητα και αλήθεια χωρίς μάσκες, χωρίς βιασύνη, χωρίς άμυνες. Εδώ δεν χρειάζεται να εξηγήσεις τίποτα ή να αποδείξεις τίποτα. Απλώς να είσαι. Και μέσα στην ύπαρξη αναγνωρίζεις ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο, ισχυρότερο και πιο πιστό από οποιονδήποτε φόβο σε έχει συνοδεύσει μέχρι τώρα. Σε αυτή τη βαθιά σκέψη παραδίδετε τον έλεγχο, απελευθερώνετε το αόρατο βάρος που κουβαλούσατε σιωπηλά και επιτρέπετε στην ειρήνη να αρχίσει να αγγίζει ό,τι είχε πληγωθεί. Η προσευχή δεν ξεκινά με το στόμα σας. Γεννιέται τη στιγμή που αποδέχεστε ότι δεν αγωνίζεστε μόνοι σας. Με αυτόν τον τρόπο κάτι ήδη αλλάζει. Το πνευματικό περιβάλλον μεταμορφώνεται. Η καρδιά, η οποία προηγουμένως ήταν σε εγρήγορση, αρχίζει να ξεκουράζεται. Και σε αυτόν τον καθαρό, ανοιχτό και ειλικρινή χώρο βρίσκει η αληθινή προστασία ένα μέρος για να δράσει. Έτσι, με την καρδιά σας ήδη και κλεισμένη, την επικαλείστε. Όχι ως κάποια απόμακρη, αλλά ως μητέρα. Επικαλείστε την Παναγία, τη μητέρα του Θεού, αυτήν που γνωρίζει τον ανθρώπινο πόνο επειδή και αυτή τον έχει περάσει. Δεν ζητάτε απλώς βοήθεια, βρίσκεις, καταφύγιο-βάζεις τον εαυτό σου κάτω από το μανδύα του, σαν ένα παιδί που ξέρει πού να βρει καταφύγιο όταν ο κόσμος φαίνεται πολύ απειλητικός. Και κάνοντας αυτό, νιώθεις ότι δεν είσαι πλέον εκτεθειμένος, δεν είσαι πλέον ευάλωτο, δεν είσαι πλέον μόνος. Η μητέρα του Θεού δεν φτάνει με θόρυβο, αλλά με παρουσία. Όπου βρίσκεται, η σύγχυση χάνει τη δύναμή της. Όπου εκτείνεται ο μανδύας της, το κακό δεν βρίσκει χώρο να παραμείνει. Τη ζητάς να καλύψει το μυαλό σου, ώστε οι σκέψεις φόβου, άγχους και καταπίεσης να μην βρίσκουν καταφύγιο. Τη ζητάς να καλύψει την καρδιά σου, ώστε οι παλιές πληγές να μην παραμένουν ανοιχτές. Τη ζητάς να καλύψει το σπίτι σου, το σώμα σου, την ιστορία σου και τα βήματά σου. Και αυτό το αίτημα δεν είναι μάταιο, γιατί η Μαρία καθοδηγεί όλα όσα αγγίζουν άμεσα τον Χριστό. Βρίσκοντας καταφύγιο στη μητέρα, δεν φεύγετε από την πραγματικότητα. Ενδυναμώνετε τον εαυτό σας για να την αντιμετωπίσετε προστατευμένη. Αυτό που κάποτε φαινόταν βαρύ αρχίζει να γίνεται υποφερτό. Αυτό που φαινόταν μπερδεμένο αρχίζει να αποκτά σαφήνεια. Υπάρχει μια ανεπαίσθητη, αλλά πραγματική αίσθηση ότι κάτι έχει οργανωθεί από μέσα, σαν να τίθεται σε τάξη το χάος. Αυτό είναι το σημάδι της αληθινής πνευματικής προστασίας. Δεν δημιουργεί εφορία, δημιουργεί ηρεμία. Ο Άγιος Πορφύριος δίδασκε ότι όποιος πλησιάζει τη μητέρα βρίσκει τον ιό και εδώ, αυτή τη στιγμή, επιτρέπεις σε αυτή την αλήθεια να εκπληρωθεί στη ζωή σου. Επικαλούμενος την Παναγία, πλησιάζεις το φως και εκεί που εισέρχεται το φως, το κακό χάνει την εξουσία του. Όχι από ανθρώπινη δύναμη, αλλά επειδή δεν μπορεί να συνυπάρχει με την παρουσία του Θεού. Νιώθεις ότι κάτι έχει σφραγιστεί, ότι οι αόρατες πόρτες κλείνουν, ότι αυτό που σε αποστραγγίζει αρχίζει να χάνει την πρόσβαση στη ζωή σου. Αυτή η προσευχή δεν είναι μια μεμονωμένη χειρονομία, είναι μια ευθυγράμμιση, μια επιστροφή στο ασφαλές μέρος της ψυχής. Όταν τελειώνει αυτή η στιγμή, δεν φεύγεις από την ίδια, φεύγεις φυλαγμένος, περικυκλωμένος, προστατευμένος και ακόμα κι αν ο έξω κόσμος παραμένει ο ίδιος, κάτι πάνω σου έχει ήδη αλλάξει, γιατί τώρα ξέρεις πού να καταφύγεις και ξέρεις
ότι υπό την προστασία της μητέρας του Θεού, κανένα κακό δεν έχει τον τελευταίο λόγο. Κύριε Θεέ μου, αυτή τη στιγμή παρατίθεμαι ενώπιόν σου, με απλότητα, χωρίς δύσκολα λόγια, χωρίς τη δική μου δύναμη, μόνο με ανοιχτή καρδιά. Προσεύχομαι μαζί με αυτό το άτομο τώρα, ως κάποιος που χρειάζεται και αυτό την προστασία σου. Δεν είμαστε μόνοι μας δυνατοί, αλλά έχουμε εμπιστοσύνη ότι το φως σου είναι πιο δυνατό από κάθε κακό. Γι' αυτό, αγαπημένε Πατέρα, απομάκρυνε τώρα από τη ζωή μας κάθε ορατό και κάθε αόρατο κακό, όλα όσα δεν προέρχονται από εσένα. Σου ζητάμε, με απλή πίστη, να απομακρυνθεί τώρα όλο το κακό που μπορεί να μας περιβάλλει. Απομάκρυνε τα αρνητικά λόγια που έχουν υποθεί. Απομάκρυνε τις κακές σκέψεις που επιμένουν να επιστρέφουν. Απομάκρυνε τα συναισθήματα φόβου, αγωνίας, αποθάρρυνσης και σύγχυσης. Πολλές φορές δεν ξέρουμε πώς να εξηγήσουμε τι νιώθουμε, αλλά νιώθουμε το βάρος. Και σήμερα εναποθέτουμε αυτό το βάρος στα χέρια σου. Κύριε, απομάκρυνε κάθε φθόνο, κάθε κακία, κάθε κακό βλέμμα, κάθε κακή πρόθεση που μπορεί να στράφηκε εναντίον μας. Αν κάποιος μας ήθελε κακό, αν κάποιος είπε κάτι που μας πλήγωσε, αν κάποιος προσπάθησε να μας πληγώσει φανερά ή κρυφά, τα παραδίδουμε όλα τώρα ενώπιόν σου. Δεν θέλουμε να κρατάμε κακίες, ούτε φόβο. Θέλουμε μόνο να είμαστε προστατευμένοι στην ειρήνη σου. Μητέρα του Θεού, Παναγία, στρεφόμαστε σε εσένα με εμπιστοσύνη. Σκεπάσου μας τώρα με τον μανδύα της αγάπης σου. Τύλιξε το μυαλό μας, τις καρδιές μας, τα σώματά μας και τα σπίτια μας. Όπου φτάνει ο μανδύας σου, το κακό δεν μένει. Όπου είναι η παρουσία σου, ο φόβος χάνει τη δύναμή του. Αγαπημένη Μητέρα, απομάκρυνε από εμάς κάθε βαριά ενέργεια, κάθε ανεξήγητη θλίψη, κάθε καταπίεση που προσπαθεί να κλέψει την ειρήνη. Κύριε, διώξε και το αόρατο κακό, αυτό που δεν βλέπουμε με τα μάτια, αλλά νιώθουμε στις καρδιές μας. Διώξε κάθε πνεύμα σύγχυση, κάθε ανησυχία που μας στερεί τον ύπνο, κάθε αίσθημα σφιξίματος στο στήθος μας, κάθε αγωνία που εμφανίζεται χωρίς σαφή λόγο. Πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, αλλά εμπιστευόμαστε ότι εσύ καταλαβαίνεις τα πάντα. Γι' αυτό ζητάμε τώρα, καθαρίστε τον εσωτερικό μας εαυτό. Καθαρίζει το μυαλό μας από επαναλαμβανόμενες και αρνητικές σκέψεις. Καθαρίζει τις καρδιές μας από παλιούς πόνους που ακόμα πονάνε. Καθαρίζει τις ψυχές μας από όλα όσα έχουν συσσωρευτεί με την πάροδο του χρόνου και δεν προέρχονται από εσένα. Δεν θέλουμε να ζούμε παγιδευμένοι στον φόβο, τη θλίψη ή το άγχος. Θέλουμε να ζήσουμε στην ειρήνη σου. Κύριε Ιησού, έλα τώρα στα μέρη όπου βρισκόμαστε. Μπες στο σπίτι μας, στο δωμάτιό μας, στον χώρο εργασίας μας. Απομάκρυνε κάθε βαριά ατμόσφαιρα, όλους τους καυγάδες, όλα τα σκληρά λόγια, κάθε ένταση που παραμονεύει στον αέρα. Ήθε το πνεύμα σου να φέρει ελαφρότητα, εσωτερική γαλήνη και ανάπαυση στην ψυχή. Όπου κάποτε υπήρχε βαρύτητα, ήθε τώρα να υπάρχει ειρήνη. Ζητάμε επίσης την προστασία σου για τα σώματά μας. Κράτα μακριά κάθε κακό που προσπαθεί να μας αποδυναμώσει, όλα τα συναισθήματα ακραίας κόπωσης, κάθε πόνο που δεν υποχωρεί, κάθε δυσφορία που δεν μπορούμε να εξηγήσουμε. Άγγιξέ μας με το χέρι σου της θεραπείας και της προστασίας. Ήθε τα σώματά μας να φυλάσσονται, να ενδυναμώνονται και να προστατεύονται. Μητέρα του Θεού, περπάτα μαζί μας, φύλαξε τα βήματά μας, τις επιλογές μας, τα μονοπάτια μας. Κράτα μακριά ατυχήματα, κινδύνους, παγίδες και καταστάσεις που θα μπορούσαν να μας βλάψουν. Κλείστε πόρτες που δεν προέρχονται από τον Θεό και ανοίξτε μόνο εκείνες που οδηγούν στην ειρήνη. Αν ακολουθούμε λάθος μονοπάτι, οδήγησέ μας πίσω με αγάπη. Κύριε, τώρα δηλώνουμε με απλή πίστη ότι κανένα κακό δεν έχει εξουσία πάνω στη ζωή μας. Επειδή είμαστε παραδομένοι σε εσένα, δεν εμπιστευόμαστε τη δική μας δύναμη, αλλά την προστασία σου. Δεν εμπιστευόμαστε τα ανθρώπινα λόγια, αλλά τη ζωντανή σου παρουσία. Όπου είσαι εσύ, το κακό δεν μπορεί να παραμείνει. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, επειδή γνωρίζουμε ότι αυτή η προσευχή έχει ήδη εισακουστεί. Σε ευχαριστούμε επειδή νιώθουμε, έστω και απαλά, ότι κάτι αλλάζει. Η ανησυχία αρχίζει να μειώνεται. Η καρδιά αρχίζει να ηρεμεί. Το μυαλό αρχίζει να ξεκουράζεται. Αυτό είναι ένα σημάδι της παρουσίας. Μείνε μαζί μας, Κύριε. Μείνε μαζί μας. Προστάτεψε μας σήμερα. Προστάτεψέ μας απόψε. Προστάτεψέ μας πάντα. Και ήθε η ειρήνη που προέρχεται από εσένα να μείνει μαζί μας. Τώρα και για πάντα. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, τώρα σε προσεγγίζουμε με ακόμη πιο ανοιχτές καρδιές, επειδή γνωρίζουμε ότι συχνά το κακό εισέρχεται μέσα από τις πληγές της ψυχής. Πληγές που κανείς δεν βλέπει. Πόνοι που έχουν κρατηθεί κρυμμένοι. Λόγια που πονάνε. Καταστάσεις που άφησαν το σημάδι του και δεν γιατρεύτηκαν ποτέ πραγματικά. Αυτή τη στιγμή προσεύχομαι μαζί με αυτό το άτομο, με απλά λόγια, ζητώντας κάτι βαθύ, εσωτερική φροντίδα,
Αγαπημένε πατέρα, γνωρίζεις κάθε πόνο που έχεις βιώσει. Ξέρεις ακριβώς πότε ξεκίνησε αυτός ο πόνος. Είδες κάθε δάκρυ που έπεφτε σιωπηλά, κάθε δύσκολη νύχτα, κάθε στιγμή που η καρδιά ένιωθε μόνη, απορριφθήσα ή ανίσχυρη. Δεν θέλουμε πλέον να το κουβαλάμε μόνοι μας. Σήμερα παραδίδουμε τα πάντα σε εσένα. Κύριε, άγγιξε τώρα τις πληγές της καρδιάς μας. Πληγές που προκλήθηκαν από ανθρώπους που αγαπήσαμε. Πληγές που προκλήθηκαν από εγκατάλειψη, απόρριψη, προδοσία, ταπείνωση ή αδιαφορία. Πολλοί από αυτούς τους πόνους έχουν σπρωχτεί μέσα μας, κρυμμένοι για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να ζούμε. Αλλά παραμένουν εκεί, επηρεάζοντας τις σκέψεις, τα συναισθήματα και τις επιλογές μας. Σήμερα, σε ζητάμε, θεράπευσε ό,τι έμεινε ανοιχτό. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, σε παρακαλούμε να πλησιάσεις με τρυφερότητα, σαν μια μητέρα που αντιλαμβάνεται τον πόνο του παιδιού της χωρίς να χρειάζεται να του εξηγήσει. Πλησίασε μας τώρα. Τοποθέτησε τα απαλά σου χέρια σε κάθε οδυνηρή ανάμνηση. Ηρέμησε την καρδιά που ζει σε εγρήγορση. Τύλιξε με αγάπη αυτό που έχει πληγωθεί. Κύριε, γιάτρεψε τις πληγές της παιδικής ηλικίας, τους πόνους του παρελθόντος που ακόμα βαραίνουν το παρόν. Θεράπευσε εμπειρίες που δεν κατανοήθηκαν τότε, αλλά άφησαν το σημάδι τους. Θεράπευσε σκληρά λόγια που ακούσαμε και που ακόμα αντιχούν μέσα μας. Θεράπευσε συναισθήματα ενοχής, ντροπής και φόβου που έχουν εγκατασταθεί χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Σου ζητάμε επίσης, Κύριε, να γιατρέψεις τις πληγές που έχουμε προκαλέσει στον εαυτό μας. Λάθος αποφάσεις, επιλογές που έγιναν με πόνο, πράξεις που τώρα φέρνουν μεταμέλεια. Δεν θέλουμε πλέον να τιμωρούμε τους εαυτούς μας γι' αυτό. Βάζουμε τα πάντα μπροστά σου και ζητάμε συγχώρεση. Αλλά ζητάμε επίσης απελευθέρωση από την ενοχή. Ας πέσει το βάρος τώρα. Μητέρα του Θεού, πήγαινε αυτές τις θλίψεις στον Υιό σου. Πάρε κάθε βαριά ανάμνηση, κάθε συγκεχημένο συναίσθημα, κάθε δάκρυ που κρατήθηκε. Δίδαξέ μας να ξεκουραζόμαστε. Δίδαξέ μας να εμπιστευόμαστε ξανά. Πολλές φορές κλείνουμε τις καρδιές μας για να αποφύγουμε να υποφέρουμε ξανά. Αλλά αυτό μας εμποδίζει επίσης να ζήσουμε ειρηνικά. Βοήθησέ μας να ανοίξουμε ξανά τις καρδιές μας χωρίς φόβο. Κύριε, γιάτρεψε και τις πληγές που έχουν γεννήσει φόβο εμπιστοσύνης, φόβο αγάπης, φόβο παράδοση. Θεράπευσε την καρδιά που έχει μάθει να υπερασπίζεται τον εαυτό της υπερβολικά. Θεράπευσε την ψυχή που έχει συνηθίσει να επιβιώνει, αλλά έχει ξεχάσει πως είναι να ζει ελαφρά. Θέλουμε πίσω αυτή την ελαφρότητα. Θεράπευσε, Πατέρα, τη βαθιά θλίψη που δεν έχει σαφή εξήγηση. Θεράπευσε το κενό που εμφανίζεται ακόμα και όταν όλα φαίνονται να πηγαίνουν καλά. Θεράπευσε το αίσθημα της συναισθηματικής εξάντλησης, της έλλειψης νοήματος, της συνεχούς βαρύτητα. Πιστεύουμε ότι το φως σου εισέρχεται ακριβώς σε αυτά τα μέρη. Τώρα, Κύριε, σε παρακαλούμε να κλείσεις όλα τα πνευματικά ρήγματα που άνοιξε ο πόνος. Όπου έχει εισέλθει η θλίψη, βάλε ειρήνη. Όπου έχει ριζώσει ο φόβος, βάλε εμπιστοσύνη. Όπου έχει ριζώσει η δυσαρέσκεια, βάλε συγχώρεση. Έστω και αν είναι μία συγχώρεση σε εξέλιξη, βήμα προς βήμα. Αγαπημένη μητέρα, δίδαξέ μας να βλέπουμε την ιστορία μας με περισσότερη αγάπη. Δίδαξέ μας να μην ορίζουμε τον εαυτό μας από τις πληγές μας, αλλά από την θεραπεία που ο Θεός επιτελεί τώρα. Τύλιξε τις ψυχές μας με τη φροντίδα σου. Ψιθύρισε στις καρδιές μας ότι είμαστε αγαπημένοι, προστατευμένοι και πολύτιμοι. Κύριε, τώρα λαμβάνουμε αυτή την εσωτερική θεραπεία. Ακόμα κι αν δεν τη νιώθουμε, αμέσως πιστεύουμε ότι κάτι βαθύ γίνεται. Κάτι αναδιοργανώνεται μέσα μας. Κάτι αποκαθίσταται. Αυτό που ήταν σπασμένο αρχίζει να ξαναχτίζεται με φροντίδα και αγάπη. Σε ευχαριστούμε, επειδή η θεραπεία δεν εξαρτάται από τη δύναμή μας, αλλά από την παρουσία σου. Παραμένουμε γαλήνοι, πιστεύοντας ότι αυτή η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει. Φύλαξε τις καρδιές μας, τα μυαλά μας και τις ψυχές μας και επίτρεψέ μας, από τώρα και στο εξής, να ζήσουμε πιο ελαφριές, πιο ελεύθερες και πιο προστατευμένες ζωές. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, τώρα σου ζητάμε κάτι πολύ βαθύ και απαραίτητο. Προστατεύει το μυαλό μας, προσεύχομαι, μαζί με αυτό το άτομο. Χρησιμοποιώντας απλά λόγια, επειδή γνωρίζουμε ότι πολλές δυσκολίες δεν συμβαίνουν έξω, αλλά μέσα μας. Σκέψεις που έρχονται απροειδοποίητα, ιδέες που πληγώνουν, αναμνήσεις που επιστρέφουν, φόβοι που επαναλαμβάνονται. Σήμερα τα θέτουμε όλα αυτά ενώπιόν σου. Αγαπημένε Πατέρα, μπες τώρα στο μυαλό μας. Επισκέψου κάθε σκέψη, κάθε ανάμνηση, κάθε εικόνα που περνάει από το κεφάλι μας. Συχνά το μυαλό δεν ξεκουράζεται, ακόμα και όταν το σώμα είναι κουρασμένο. Σκεφτόμαστε πάρα πολύ, ανησυχούμε πάρα πολύ, φανταζόμαστε άσχημα σενάρια που δεν συνέβησαν ποτέ. Αυτό μας στερεί την ειρήνη. Σήμερα σε ζητάμε, σώπασε ό,τι δεν προέρχεται από εσένα. Κύριε,
Διώξε τώρα όλες τις αρνητικές σκέψεις. Σκέψεις φόβου, αποτυχίας, ενοχής, σύγκρισης, αποθάρρυνση. Διώξε σκέψεις που λένε ότι είμαστε ανίκανοι, ότι δεν θα πετύχουμε, ότι κάτι κακό θα συμβεί. Αυτές οι φωνές δεν προέρχονται από εσένα. Απορρίπτουμε τώρα οτιδήποτε προσπαθεί να μας αποδυναμώσει από μέσα μας. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, σκεπάστε το μυαλό μας με το μανδύα σου. Φύλαξε τις σκέψεις μας όταν είμαστε μόνοι, όταν είμαστε κουρασμένοι, όταν είμαστε ευάλωτοι. Συχνά σε αυτές τις στιγμές το μυαλό γεμίζει σύγχυση. Έλα μητέρα, φέρε ηρεμία, φέρε τάξη, φέρε εσωτερική γαλήνη. Κύριε, καθάρισε το μυαλό μας από επαναλαμβανόμενες σκέψεις που μας εμποδίζουν να προχωρήσουμε. Σκέψεις που συνεχώς στροβιλίζονται, υπενθυμίζοντας μας λάθη του παρελθόντος, παλιούς πόνους, καταστάσεις που δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Τα παρατάμε όλα αυτά τώρα. Δεν θέλουμε πλέον να είμαστε παγιδευμένοι στο παρελθόν. Θέλουμε να ζήσουμε ειρηνικά στο παρόν. Πατέρα, απομάκρυνε τις αγχωτικές σκέψεις που μας κάνουν να ζούμε συνεχώς ανήσυχοι για το αύριο. Απομάκρυνε τις φοβικές σκέψεις που μας κάνουν να περιμένουμε πάντα το χειρότερο. Δίδαξέ μας να εμπιστευόμαστε. Δίδαξέ μας να αναπαυόμαστε σε σένα. Βάλε στο μυαλό μας σκέψεις ελπίδας, ασφάλειας και αυτοπεποίθηση. Κύριε, φύλαξε και το νου μας κατά τη διάρκεια της νύχτας. Συχνά το σώμα ξαπλώνει, αλλά ο νους δεν σταματά. Σκέψεις εμφανίζονται, ανησυχίες αναδύονται, αναμνήσεις επιστρέφουν. Σε ζητάμε τώρα, μας δίνει ψυχική ηρεμία. Ήθε ο ύπνος να έρθει ειρηνικά, χωρίς ανησυχία, χωρίς φόβο, χωρίς ταραχή. Μητέρα του Θεού, απομάκρυνε κάθε νοητική σύγχυση. Απομάκρυνε κάθε αίσθημα βάρους, κουρασμένου νου, δυσκολίας στη σαφή σκέψη. Φέρε φως όπου υπάρχει σύγχυση. Φέρε ηρεμία όπου υπάρχει ταραχή. Φέρε εσωτερική σιωπή όπου υπάρχει θόρυβος. Κύριε, προστάτεψε το νου μας από σκέψεις που μας απομακρύνουν από εσένα. Σκέψεις απελπισίας, βαθιάς μοναξιάς, ατελείωτης θλίψης. Όταν αυτές οι σκέψεις προσπαθούν να εισέλθουν, ήθε η παρουσία σου να είναι πιο δυνατή. Ήθε να θυμόμαστε ότι δεν είμαστε μόνοι, ότι μας νοιάζονται, ότι μας αγαπούν. Προστατεύει επίσης το μυαλό μας από σκέψεις θυμού και δυσαρέσκειας. Όταν προκύπτουν οδυνηρές αναμνήσεις, μας βοηθά να αποφύγουμε να τρέφουμε πικρία. Μας βοηθά να απελευθερώσουμε σταδιακά ό,τι μας βαραίνει. Δεν θέλουμε να κουβαλάμε δηλητήριο μέσα μας. Θέλουμε ηρεμία. Κύριε, βάλε στο μυαλό μας καλές, απλές και αληθινές σκέψεις. Σκέψεις που φέρνουν ηρεμία, πίστη και ελπίδα. Ήθε να σκεφτόμαστε με περισσότερη αγάπη, περισσότερη υπομονή και περισσότερη αυτοπεποίθηση. Ήθε ο νους μας να είναι ένας τόπος ανάπαυσης, όχι μάχη. Αγαπημένη μητέρα, πρόσεχέ μας όταν είμαστε αδύναμοι. Πρόσεξέ μας όταν είμαστε κουρασμένοι. Πρόσεξέ μας όταν το μυαλό μας προσπαθεί να μας εξαπατήσει με ψέματα. Αυτό μας υπενθυμίζει ποιοι είμαστε στα μάτια του Θεού. Παιδιά που φροντίζονται, προστατεύονται και δεν εγκαταλείπονται ποτέ. Αγαπημένε Πατέρα, παραδίδουμε τώρα το νου μας στα χέρια σου. Δηλώνουμε ότι ανήκει σε εσένα. Ήθε καμία κακή σκέψη να μην μας κυριαρχεί πια. Ήθε η ειρήνη σου να γεμίσει κάθε κενό. Και ακόμα κι αν αυτές οι σκέψεις προσπαθήσουν να επιστρέψουν, επιλέγουμε να εμπιστευόμαστε ότι εσύ είσαι μαζί μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, επειδή ήδη νιώθουμε το μυαλό μας πιο ελαφρύ, πιο γαλήνιο, πιο ήρεμο. Σε ευχαριστούμε που μας φροντίζεις από μέσα μας. Μείνε μαζί μας, φύλαξε τις σκέψεις μας και πάντα οδήγησέ μας στην ειρήνη σου. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, τώρα θέτουμε ενώπιον σου το σπίτι μας και η οικογένειά μας. Προσεύχομαι με αυτό το άτομο, χρησιμοποιώντας απλά λόγια, ως κάποιον που επίσης χρειάζεται την προστασία σου κάθε μέρα. Γνωρίζουμε ότι το σπίτι είναι ένας ιερός τόπος, αλλά γνωρίζουμε επίσης ότι συχνά κουβαλάει κούραση, ένταση, ανησυχίες και πληγές. Γι' αυτό, σήμερα αφιερώνουμε τα πάντα σε εσένα. Αγαπημένε Πατέρα, μπες τώρα στο σπίτι μας. Μπες από κάθε πόρτα, κάθε παράθυρο, κάθε γωνιά. Μπες στους χώρους όπου κοιμόμαστε, όπου τρώμε, όπου μιλάμε, όπου κλαίμε και όπου προσπαθούμε να ξεκουραστούμε. Ήθε η παρουσία σου να γεμίσει τα πάντα. Όπου είσαι, το κακό δεν μπορεί να παραμείνει. Σε παρακαλούμε, Κύριε, να απομακρύνεις όλα τα αόρατα βάρη από το σπίτι μας. Αν υπήρξαν διαφωνίες, σκληρά λόγια, τρεφόμενες δυσαρέσκειες ή βαριές σιωπές, τα θέτουμε όλα ενώπιον σου τώρα. Πλύνε αυτή την ατμόσφαιρα με την ειρήνη σου. Ήθε ο αέρας να γίνει πιο ελαφρύς. Ήθε η ατμόσφαιρα να αλλάξει. Ήθε η ηρεμία να επιστρέψει σε αυτό το σπίτι. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, σε παρακαλούμε να καλύψεις το σπίτι μας με τον μανδύα σου. Όπως μια μητέρα προστατεύει το σπίτι της για να αναπαυθούν με ασφάλεια τα παιδιά της, προστάτεψε και εμάς τώρα. Ήθε κανένας φθόνος, καμία κακία, καμία κακή πρόθεση να μην μπορεί να διαβεί τις πόρτες του σπιτιού μας. Ήθε αυτός ο τόπος να φυλάσσεται μέρα νύχτα. Κύριε, αφιερώνουμε σε εσένα κάθε άνθρωπο που ζει εδώ.
κάθε ενήλικα, κάθε παιδί, κάθε ηλικιωμένο. Γνωρίζεις την καρδιά του καθενός. Γνωρίζεις τις ανησυχίες, τους πόνους, τους φόβους και τους αγώνες που κουβαλάει ο καθένας σιωπηλά. Επισκέφσου κάθε καρδιά τώρα, μία προς μία, με την ειρήνη σου. Προστάτεψε την οικογένειά μας, Πατέρα. Προστάτεψε τις σχέσεις μας. Κράτα μακριά τους καυγάδες, τις παρεξηγήσεις, τα πληγωτικά λόγια και τις βλαβερές πράξεις. Βοήθησέ μας να μιλάμε πιο ήρεμα, να ακούμε πιο υπομονετικά και να ενεργούμε με περισσότερη αγάπη. Όταν η κούραση μας καταβάλει, θύμισέ μας την παρουσία σου. Μητέρα του Θεού, πρόσεχε ιδιαίτερα τις στιγμές που δεν είμαστε όλοι μαζί. Πρόσεχε όσους βγαίνουν για να δουλέψουν, να σπουδάσουν, να λύσουν προβλήματα. Πρόσεχε όσους μένουν στο σπίτι. Πρόσεχε όσους φτάνουν κουρασμένοι. Πρόσεχε όσους κουβαλούν ανησυχίες. Ήθε κανείς να μην βγει απροστάτευτο και όλοι να επιστρέψουν ειρηνικά. Κύριε, καθαγιάζουμε επίσης οτιδήποτε εισέρχεται στο σπίτι μας. Τις συζητήσεις, τις επισκέψεις, τα νέα, τις σκέψεις που φέρνουμε από τον δρόμο. Ήθε τίποτα που δεν προέρχεται από εσένα να μην βρει χώρο εδώ. Κλείστε τις πόρτες στο κακό και ανοίξτε τις πόρτες στην ειρήνη, στην απλή χαρά και στην ανάπαυση. Προστάτεψε το σπίτι μας κατά τη διάρκεια της νύχτας, Πατέρα. Όταν τα φώτα σβήσουν και επικρατήσει σιωπή, πρόσεχε τον ύπνο μας. Κράτα μακριά όλους τους νυχτερινούς φόβους, κάθε ανησυχία, όλες τις κακές σκέψεις. Ήθε η ανάπαυσή μας να είναι γαλήνια. Ήθε ο ύπνος μας να είναι αναζωογονητικός. Ήθε η νύχτα να είναι μια περίοδος φροντίδας και όχι αγωνίας. Αγαπημένη μου μητέρα, πέρασε τώρα από κάθε δωμάτιο, από κάθε κρεβάτι. Άφησε τη μητρική σου φροντίδα σε όσους κοιμούνται. Διώξε κάθε κακό, κάθε κίνδυνο, κάθε καταπίεση. Ήθε τα όνειρά τους να είναι ελαφριά. Ήθε οι καρδιές τους να αναπαυθούν. Ήθε το μυαλό τους να είναι ήρεμο. Κύριε, καθαγιάζουμε το σπίτι μας ως τόπο ειρήνης. Ακόμα κι αν τα προβλήματα δεν εξαφανιστούν από τη μια μέρα στην άλλη, ήθε να υπάρχει εδώ ένα καταφύγιο, ένα μέρος όπου μπορούμε να αναπνεύσουμε, να ανακτήσουμε δυνάμεις και να νιώσουμε την παρουσία σου. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, επειδή γνωρίζουμε ότι αυτή η αφιέρωση δεν είναι μάταιη. Κάτι αλλάζει όταν σου παραδίδουμε το σπίτι μας. Κάτι μπαίνει στη θέση του. Κάτι ηρεμεί. Κάτι προστατεύεται. Τώρα λαμβάνουμε αυτή την προστασία με ευγνωμοσύνη. Μείνε μαζί μας, Κύριε. Μείνε στο σπίτι μας. Μείνε στην οικογένειά μας. Και ήθε αυτό, το σπίτι να φυλάσσεται πάντα από την ειρήνη σου και κάτω από το μανδύα της μητέρας του Θεού. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, τώρα ερχόμαστε ενώπιόν σου, με τον απλούστερο δυνατό τρόπο, με άδεια χέρια και ανοιχτή καρδιά προσεύχομαι με αυτό το άτομο, όχι ως κάποιον που έχει όλες τις απαντήσεις, αλλά ως κάποιον που χρειάζεται επίσης να μάθει να εμπιστεύεται. Σήμερα παραδίδουμε τα πάντα σε εσένα. Όχι μόνο ένα μέρος, όχι μόνο ότι είναι εύκολο, αλλά όλες μας οι ζωές. Αγαπημένε Πατέρα, έχουμε κουραστεί να προσπαθούμε να ελέγχουμε τα πάντα. Έχουμε κουραστεί να σκεφτόμαστε υπερβολικά, να κουβαλάμε ανησυχίες, να προσπαθούμε να προβλέψουμε το μέλλον, να κρατάμε προβλήματα που είναι πολύ μεγάλα για εμάς. Πολλές φορές χαμογελάμε εξωτερικά, αλλά μέσα μας είμαστε συγκλονισμένοι. Σήμερα σταματάμε. Σήμερα τα αφήνουμε πίσω μας. Σήμερα παραδεινόμαστε. Κύριε, εναποθέτουμε τις ανησυχίες μας στα χέρια σου. Ανησυχίες για το αύριο, για τα χρήματα, για την εργασία, για την υγεία, για την οικογένεια, για τις δύσκολες αποφάσεις. Υπάρχουν πράγματα που μας κρατούν ξύπνιους τη νύχτα, που απασχολούν το μυαλό μας όλη μέρα. Τώρα λέμε, με απλή πίστη, εσύ θα φροντίσεις γι' αυτό για εμάς. Παραδίδουμε επίσης τους φόβους μας σε εσένα. Φόβο μήπως κάνουμε λάθη, φόβο μήπως χάσουμε, φόβο μήπως δεν μπορέσουμε να τα βγάλουμε πέρα, φόβο για το τι μπορεί να συμβεί. Πολλούς από αυτούς τους φόβους δεν μπορούμε καν να τους εξηγήσουμε, αλλά είναι εκεί, βαραίνοντάς μας. Σήμερα βάζουμε τα πάντα μπροστά σου. Δεν θέλουμε πλέον να ζούμε καθοδηγούμενοι από τον φόβο. Θέλουμε να ζούμε καθοδηγούμενοι από εμπιστοσύνη. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, δίδαξέ μας να εμπιστευόμαστε όπως εμπιστεύτηκες εσύ. Ακόμα και χωρίς να καταλαβαίνεις τα πάντα, ακόμα και χωρίς να έχεις όλες τις απαντήσεις, είπες ναι και παρέδωσες τη ζωή σου στα χέρια του Θεού. Δίδαξέ μας να κάνουμε το ίδιο. Αυτό μας βοηθά να αφήσουμε τον έλεγχο, να ηρεμήσουμε τις καρδιές μας, να εμπιστευτούμε πραγματικά. Κύριε, παραδίδουμε το παρελθόν μας σε εσένα. Παραδίδουμε τα λάθη μας, τις λανθασμένες επιλογές μας, τα μονοπάτια που μας έφεραν πόνο. Δεν θέλουμε να παγιδευτούμε στο παρελθόν. Αφήνουμε τα πάντα στα χέρια σου και σου ζητάμε να θεραπεύσεις, να μεταμορφώσεις και να δώσεις νέο νόημα στην ιστορία μας. Σου προσφέρουμε κι εμείς αυτό το δώρο, σήμερα, με όλα όσα φέρνει, τις ευθύνες, τις προκλήσεις, τους μικρούς αγώνες, τις δύσκολες στιγμές. Ήθε αυτή η παρούσα στιγμή να μην βιωθεί με άγχος, αλλά με την παρουσία σου. Ήθε να ζούμε ένα βήμα τη φορά, πιστεύοντας ότι εσύ είσαι μαζί μας. Και παραδίδουμε το μέλλον μας σε σένα, Κύριε. Αυτό που δεν έχει συμβεί ακόμα, αλλά μας ανησυχεί ήδη. Τα σχέδια,
τα όνειρα, οι αβεβαιότητες. Δεν ξέρουμε τι μας περιμένει, αλλά ξέρουμε ποιος βαδίζει μαζί μας. Γι' αυτό λέμε τώρα, από τα βάθη της καρδιάς μας, γεννηθεί το θέλημά σου. Κύριε, βοήθησέ μας να αποδεχτούμε ό,τι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τώρα. Αυτό μας δίνει ηρεμία να περιμένουμε. Αυτό μας δίνει υπομονή να εμπιστευτούμε τον σωστό χρόνο. Συχνά θέλουμε άμεσες απαντήσεις, γρήγορες λύσεις, επίγουσες αλλαγές. Αλλά σήμερα επιλέγουμε να αναπαυθούμε σε εσένα, γνωρίζοντας ότι ενεργείς στον δικό σου χρόνο. Μητέρα του Θεού, κράτα μας το χέρι όταν η πίστη μας είναι αδύναμη, όταν οι καρδιές μας κλονίζονται, όταν εμφανίζεται η αμφιβολία, όταν η κούραση χτυπάει δυνατά. Μην μας αφήσεις να τα παρατήσουμε. Υπενθύμησέ μας ότι η εμπιστοσύνη δεν είναι ταπείνωση, είναι παράδοση. Κύριε, και εμείς εμπιστευόμαστε τις αποφάσεις μας σε σένα, τις μεγάλες και τις μικρές. Αυτές που πρέπει να επιλέξουμε και αυτές που μας μπερδεύουν ακόμα. Σε παρακαλούμε να μας καθοδηγήσεις απαλά. Κλείνεις μονοπάτια που δεν προέρχονται από σένα, ακόμα και αν δεν τα καταλαβαίνουμε τώρα. Άνοιξε μονοπάτια που οδηγούν στην ειρήνη, ακόμα και αν φαίνονται απλά. Παραδίδουμε τις σχέσεις μας σε εσένα. Άνθρωποι που αγαπάμε, άνθρωποι που μας έχουν πληγώσει, άνθρωποι που μας ανησυχούν. Τα αφήνουμε όλα στα χέρια σου. Δεν θέλουμε να κουβαλάμε μόνοι μας το βάρος των άλλων. Φρόντισε τον, καθένα σύμφωνα με το θέλημά σου. Αγαπημένε Πατέρα, αυτή τη στιγμή επιλέγουμε να εμπιστευτούμε. Ακόμα και αν οι καρδιές μας εξακολουθούν να μαθαίνουν. Ακόμα και αν το μυαλό μας προσπαθεί ακόμα να ελέγξει. Ακόμα και αν ο φόβος εξακολουθεί να αναδύεται. Επιλέγουμε να εμπιστευτούμε επειδή γνωρίζουμε ότι εσύ είσαι πιστός. Δέξου αυτή την προσφορά τώρα. Δέξου τις ζωές μας, την ιστορία μας, τις μέρες μας και βάλε μέσα μας μία ειρήνη που δεν εξαρτάται από τις περιστάσεις. Μία ειρήνη που πηγάζει από τη βεβαιότητα ότι είμαστε στα χέρια σου. Αναπαυόμαστε σε σένα, Κύριε. Εμπιστευόμαστε σε σένα. Παραδίδουμε τα πάντα σε σένα. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, τώρα σου ζητάμε κάτι πολύ απαραίτητο για το ταξίδι. Φως και διάκριση προσεύχομαι με αυτό το άτομο, χρησιμοποιώντας απλά λόγια, επειδή γνωρίζουμε ότι συχνά δεν είναι η δύναμη που λείπει, είναι η σαφήνεια. Δεν είναι το θάρρος, είναι η κατεύθυνση. Γι' αυτό, σήμερα ανοίγουμε τις καρδιές μας και ρωτάμε, διαφώτισέ μας. Αγαπημένε Πατέρα, πόσο συχνά είμαστε μπερδεμένοι. Σκεφτόμαστε πολύ, ακούμε πολλές φωνές, λαμβάνουμε πολλές συμβουλές, αλλά ακόμα κι έτσι, οι καρδιές μας παραμένουν αβέβαιες. Δεν ξέρουμε ποιο μονοπάτι να ακολουθήσουμε, τι να διαλέξουμε, τι να αφήσουμε πίσω μας. Σήμερα θέτουμε αυτή τη σύγχυση ενώπιόν σου. Δεν θέλουμε να αποφασίσουμε μόνοι μας. Θέλουμε το φως σου. Κύριε, άναψε το φως σου μέσα μας. Φώτισε το νου μας για να βλέπουμε καθαρά. Φώτισε τις καρδιές μας για να νιώθουμε ειρήνη κάνοντας τις σωστές επιλογές. Όταν μια απόφαση προέρχεται από εσένα, φέρνει ειρήνη, ακόμα κι αν είναι δύσκολη. Βοήθησέ μας να αναγνωρίσουμε αυτή την ειρήνη. Αγαπημένη Μητέρα, Μητέρα του Θεού, βάδισε μαζί μας σε αυτή τη στιγμή της απόφασης. Συχνά οι καρδιές μας είναι διχασμένες, τα μυαλά μας γεμάτα και δεν ξέρουμε πώς να ακούσουμε τι λέει ο Θεός. Βοήθησέ μας να σιγήσουμε τον θόρυβο από μέσα και από έξω. Βοήθησέ μας να ακούσουμε τη φωνή του Θεού στη σιωπή. Κύριε, δώσε μας διάκριση για να αναγνωρίζουμε τι προέρχεται από εσένα και τι όχι. Δεν είναι όλα όσα φαίνονται καλά για εμάς. Δεν προέρχονται όλα όσα λάμπουν από το. Δώσε μας πνευματικά μάτια για να βλέπουμε πέρα από τα φαινόμενα. Αυτό μας δίνει μια προσεκτική καρδιά για να αντιλαμβανόμαστε τα σημάδια. Φώτισε, Πατέρα, τις καθημερινές μας επιλογές. Οι μικρές αποφάσεις που παίρνουμε καθημερινά χτίζουν επίσης τη ζωή μας. Βοήθησέ μας να επιλέγουμε πιο ήρεμα, πιο σοφά, με λιγότερη παρόρμηση. Κράτα μας μακριά από αποφάσεις που παίρνονται με φόβο, βιασύνη ή θυμό. Κύριε, όταν αντιμετωπίζουμε μπερδεμένα μονοπάτια, δείξε μας τον δρόμο για να πάμε. Όταν μια πόρτα δεν είναι για εμάς, κλείσε την με αγάπη. Ακόμα κι αν πονάει, ακόμα κι αν δεν καταλαβαίνουμε τώρα. Και όταν ένα μονοπάτι είναι το σωστό, άνοιξε το με την ειρήνη σου. Ακόμα κι αν φαίνεται απλό ή διαφορετικό από αυτό που φανταζόμαστε. Μητέρα του Θεού, βοήθησέ μας να εμπιστευόμαστε όταν η απάντηση δεν έρχεται γρήγορα. Συχνά θέλουμε σαφή σημάδια, άμεσες απαντήσεις, γρήγορες λύσεις. Αλλά σήμερα ζητάμε και υπομονή. Δίδαξέ μας να περιμένουμε το χρόνο του Θεού χωρίς απελπισία, χωρίς άγχος, χωρίς φόβο. Κύριε, φώτισε τις αποφάσεις μας στην εργασία, στις οικογένειές μας και στις σχέσεις μας. Φώτισε επιλογές που περιλαμβάνουν αλλαγές, αποχαιρετισμούς και νέα ξεκινήματα. Μερικές φορές φοβόμαστε να κάνουμε λάθη και παραμένουμε στάσιμοι. Άλλες φορές προχωράμε μπροστά χωρίς να σκεφτόμαστε. Χάρισέ μας ισορροπία. Μας δίνει την ικανότητα να αναγνωρίζουμε τους ανθρώπους που μας κάνουν καλό
και εκείνους που μας απομακρύνουν από την ειρήνη. Δεν θέλουμε να κρίνουμε κανέναν, αλλά θέλουμε να προστατεύσουμε τις καρδιές μας. Αυτό μας βοηθά να βρισκόμαστε εκεί που υπάρχει αλήθεια, σεβασμός και αγάπη. Αυτό μας κρατά μακριά από περιβάλλοντα που μας μπερδεύουν και μας πληγώνουν. Κύριε, φώτισε και τα συναισθήματά μας. Μερικές φορές συγχέουμε τον φόβο με τη διαίσθηση, το άγχος με την προειδοποίηση, τη θλίψη με την αλήθεια. Βοήθησέ μας να διακρίνουμε τι προέρχεται από μια πληγωμένη καρδιά και τι προέρχεται από το πνεύμα σου. Ήθε το φως σου να οργανώσει ό,τι είναι χαοτικό μέσα μας. Αγαπημένη μητέρα, κράτα μας το χέρι όταν νιώθουμε ανασφάλεια, όταν η αμφιβολία σέρνεται, όταν οι καρδιές μας τρέμουν. Θύμισέ μας ότι ο Θεός δεν μας εγκαταλείπει στην πορεία. Ακόμα και όταν κάνουμε λάθη, συνεχίζει να μας καθοδηγεί. Κύριε, βάλε μέσα μας ένα απαλό φως, ένα φως που δεν τυφλώνει, αλλά καθοδηγεί. Ένα φως που δεν βιάζεται, αλλά οδηγεί. Ένα φως που δεν συγχέει, αλλά ηρεμεί. Ήθε αυτό το φως να είναι μαζί μας όταν ξυπνάμε, όταν αποφασίζουμε, όταν μιλάμε, όταν ενεργούμε. Τώρα έχουμε λάβει αυτή την επίγνωση. Παρόλο που δεν έχουμε όλες τις απαντήσεις, επιλέγουμε να εμπιστευόμαστε ότι ο Θεός μας καθοδηγεί βήμα προς βήμα. Νιώθουμε ότι οι καρδιές μας είναι πιο ήρεμες, το μυαλό μας πιο καθαρό και το μονοπάτημα πιο φωτεινό. Σε ευχαριστώ, Κύριε, που το φως σου δεν σβήνει ποτέ. Σε ευχαριστώ που δεν περπατάμε στο σκοτάδι. Μείνε μαζί μας, φώτισε τα βήματά μας και πάντα οδήγησε μας στην ειρήνη σου. Αμήν. Κύριε Θεέ, δεν ήρθαμε εδώ για να ζητήσουμε, αλλά για να ευχαριστήσω προσεύχομαι με αυτό το άτομο με απλή και ειλικρινή καρδιά, επειδή γνωρίζουμε ότι η ευγνωμοσύνη αλλάζει τα πάντα. Ακόμα και πριν δούμε όλες τις απαντήσεις, ακόμα και πριν κατανοήσουμε όλα τα μονοπάτια, επιλέγουμε να ευχαριστήσουμε. Να ευχαριστήσουμε επειδή εσύ είσαι εδώ. Να ευχαριστήσουμε επειδή δεν μας έχεις εγκαταλείψει. Να ευχαριστήσουμε επειδή εσύ ήδη ενεργείς. Αγαπημένε Πατέρα, σε ευχαριστούμε για την προστασία που έχουμε ήδη λάβει, ακόμα και χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Σε ευχαριστούμε για τις φορές που ήμασταν ασφαλείς από κάτι που θα μπορούσε να μας είχε βλάψει και δεν το γνωρίζαμε καν. Σε ευχαριστούμε για τις κλειστές πόρτες που τώρα καταλαβαίνουμε ως φροντίδα. Σε ευχαριστούμε για τις σιωπηλές απελευθερώσεις, για τους κινδύνους που αποφεύθηκαν, για τις πτώσεις που δεν συνέβησαν. Σε ευχαριστώ, Κύριε, για την ειρήνη που αρχίζει να παίρνει τη θέση του φόβου. Σε ευχαριστώ γιατί η καρδιά μου δεν είναι πια τόσο βαριά όσο πριν. Σε ευχαριστώ γιατί το μυαλό μου αρχίζει να ηρεμεί. Παρόλο που οι προκλήσεις εξακολουθούν να υπάρχουν, είμαστε ευγνώμονες γιατί δεν είμαστε πια μόνοι σε αυτές. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, σε ευχαριστούμε για τη συνεχή παρουσία σου. Σε ευχαριστούμε για τη μητρική σου φροντίδα, η οποία περιβάλλει, προστατεύει και ηρεμεί. Σε ευχαριστούμε γιατί ακόμα και όταν δεν ξέρουμε πώς να προσευχόμαστε σωστά, εσύ μεσιτεύεις για εμάς. Σε ευχαριστούμε για το μανδύα σου που μας καλύπτει, για την τρυφερότητά σου που μας παρηγορεί, για τη δύναμή σου που μας στηρίζει. Κύριε, σε ευχαριστώ για την θεραπεία που έχει ήδη ξεκινήσει, παρόλο που βρίσκεται ακόμη σε εξέλιξη. Σε ευχαριστώ για τις πληγές που αγγίζονται με αγάπη. Σε ευχαριστώ γιατί οι παλιοί πόνοι δεν έχουν πια την ίδια δύναμη. Σε ευχαριστώ γιατί ό,τι μας πλήγωνε αρχίζει να χάνει τη δύναμή του. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα, για το σπίτι μας, για την οικογένειά μας, για τους ανθρώπους που έχεις βάλει στο δρόμο μας, ακόμα και με τις ατέλειες, ακόμα και με τις δυσκολίες. Είμαστε ευγνώμονες επειδή αποτελούν μέρος της ιστορίας μας. Σε ευχαριστούμε για τα μικρά πράγματα της καθημερινής ζωής που συχνά περνούν απαρατήρητα. Τον αέρα που αναπνέουμε, το φαγητό, την ξεκούραση, την ευκαιρία να ξεκινήσουμε από την αρχή. Σε ευχαριστώ, Κύριε, που προστατεύεις το μυαλό μας. Σε ευχαριστώ που οι κακές σκέψεις δεν κυριαρχούν πλέον όπως κάποτε. Σε ευχαριστώ που η σύγχυση αρχίζει να δίνει τη θέση της στη διάβγεια. Σε ευχαριστώ που η εσωτερική γαλήνη αρχίζει να αναδύεται, έστω και σταδιακά. Μητέρα του Θεού, σε ευχαριστούμε που μας έμαθες να εμπιστευόμαστε. Σε ευχαριστούμε που μας υπενθύμησες ότι δεν χρειάζεται να καταλαβαίνουμε τα πάντα για να βρούμε ειρήνη. Σε ευχαριστούμε που μας οδηγείς πάντα στον Υιό σου, ακόμα και όταν οι καρδιές μας είναι αδύναμες. Κύριε, σε ευχαριστούμε επίσης για τους αγώνες, επειδή ξέρουμε ότι μας δίδαξαν κάτι. Ακόμα και όταν πόνεσαν, ακόμα και όταν ήταν δύσκολα, σήμερα επιλέγουμε να ευχαριστήσουμε, επειδή ήσουν μαζί μας σε κάθε έναν από αυτά. Τίποτα δεν ήταν μάταιο, τίποτα δεν ξεχάστηκε. Σας ευχαριστώ για τις απαντήσεις που έχουν ήδη φτάσει, αλλά και για εκείνες που πρόκειται να έρθουν. Σας ευχαριστώ επειδή ο χρόνος του Θεού είναι τέλειος, ακόμα και όταν δεν συμπίπτει με το δικό μας. Σας ευχαριστώ επειδή εσύ δεν αργείς ποτέ. Αγαπημένε Πατέρα, σε ευχαριστώ για την ελπίδα που αναγεννιέται. Σε ευχαριστώ γιατί νιώθουμε βαθιά μέσα στην καρδιά μας ότι κάτι μεταμορφώνεται. Σε ευχαριστώ γιατί δεν νιώθουμε πλέον τόσο χαμένοι.
Σε ευχαριστώ, γιατί η πίστη, όσο μικρή κι αν είναι, παραμένει ζωντανή. Αγαπημένη μητέρα, δέξου την ευγνωμοσύνη μας ως μια χειρονομία αγάπης. Ακόμα και χωρίς μεγάλα λόγια, ακόμα και χωρίς μεγάλες χειρονομίες, οι καρδιές μας είναι ευγνώμονες. Και γνωρίζουμε ότι μια ευγνώμων καρδιά προσελκύει ακόμη περισσότερο την παρουσία του Θεού. Κύριε, επιλέγουμε να ζούμε με ευγνωμοσύνη, ακόμα και στις δύσκολες μέρες, ακόμα και όταν όλα φαίνονται άλυτα. Η ευγνωμοσύνη μας υπενθυμίζει ότι εσύ είσαι πιστός, ότι νοιάζεσαι, ότι εσύ προστατεύεις. Δεχτείτε τώρα την ευγνωμοσύνη μας ως ζωντανή προσευχή. Ήθε να σφραγίσει όλα όσα έχουν ζητηθεί, όλα όσα έχουν δοθεί, όλα όσα έχουν θεραπευτεί. Ήθε η ευγνωμοσύνη να είναι σαν σφραγίδα ειρήνης στη ζωή μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για όλα. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας τώρα και πάντα. Αμήν. Κύριε Θεέ μου, φτάσαμε τώρα στο τέλος αυτής της προσευχής, αλλά όχι μέχρι το τέλος της παρουσίας. Σου προσεύχομαι με αυτό το άτομο με γαλήνια καρδιά, επειδή γνωρίζουμε ότι όταν τελειώνει η προσευχή, η φροντίδα συνεχίζεται. Τίποτα από όσα δόθηκε εδώ δεν χάνεται. Τίποτα από όσα σου εμπιστεύτηκαν δεν ξεχνιέται. Τώρα, σφραγίζουμε τα πάντα σε σένα. Αγαπημένε Πατέρα, βάζουμε σφραγίδα ειρήνης σε όλα όσα έχουν προσευχηθεί. Σφραγίζουμε την προστασία, την θεραπεία, την απελευθέρωση, την ηρεμία του νου, την παράδοση της ζωής, το φως στις επιλογές και την ευγνωμοσύνη που έχει αναδυθεί από την καρδιά. Ήθε τίποτα να μην ανατρέψει αυτό που έχεις ήδη ξεκινήσει. Ήθε αναμφίβολα να σβήσει την πίστη που έχει τώρα ανάψει. Κύριε, δηλώνουμε ότι η ειρήνη σου παραμένει μαζί μας. Μια απλή, σιωπηλή, βαθιά ειρήνη. Ακόμα και αν τα προβλήματα δεν εξαφανιστούν μόνο μιας, ακόμα και αν η ζωή συνεχίζεται με προκλήσεις, εμείς επιλέγουμε να πορευόμαστε με αυτή την ειρήνη. Μια ειρήνη που δεν εξαρτάται από τις περιστάσεις, αλλά από τη βεβαιότητα ότι εσύ είσαι μαζί μας. Αγαπημένη μητέρα, μητέρα του Θεού, σε παρακαλούμε να παραμείνεις μαζί μας μετά από αυτή την προσευχή. Ήθε ο μανδύας σου να μας καλύπτει. Όταν σηκωνόμαστε από εδώ, όταν επιστρέφουμε στις εργασίες μας, όταν αντιμετωπίζουμε δύσκολες συζητήσεις ή στιγμές κούρασης, υπενθύμησέ μας ότι είμαστε προστατευμένοι. Ήθε να μην ξεχνάμε τι νιώσαμε εδώ. Κύριε, φύλαξε τις καρδιές μας για να μην επιστρέψουν στον φόβο. Φύλαξε το νου μας για να μην επιστρέψει στη σύγχυση. Όταν οι παλιές σκέψεις προσπαθούν να επιστρέψουν, όταν οι ανησυχίες προσπαθούν να πιάσουν χώρο, θύμισέ μας την παρουσία σου. Ήθε να αναπνεύσουμε βαθιά και να εμπιστευτούμε ξανά. Αγαπημένε Πατέρα, σε παρακαλούμε να σφραγίσεις το σπίτι μας με την ειρήνη σου. Ήθε να νιώθουμε αυτή τη φροντίδα όταν φεύγουμε ή μπαίνουμε. Ήθε η ατμόσφαιρα να παραμείνει ελαφριά. Ήθε η σιωπή να είναι γαλήνια. Ήθε τα λόγια να είναι πιο απαλά. Ήθε η αγάπη να είναι πιο παρούσα. Μητέρα του Θεού, σφράγισε τα βήματά μας. Φύλαξε τα μονοπάτια μας. Κράτα μακριά κινδύνους, παγίδες και καταστάσεις που θα μπορούσαν να μας βλάψουν. Ακόμα και χωρίς να το καταλαβαίνουμε, ήθε να απομακρυνθούμε από ό,τι δεν μας εξυπηρετεί. Ήθε να καθοδηγούμαστε με προσοχή, σαν προστατευμένα παιδιά. Κύριε, σφράγισε και τον ύπνο μας. Όταν ξαπλώνουμε, ας έρθει η ανάπαυση χωρίς βάρος. Ήθε ο νους μας να μην τρέχει ξανά. Ήθε το σώμα μας να χαλαρώσει. Ήθε οι καρδιές μας να εμπιστεύονται. Αν ξυπνάμε κατά τη διάρκεια της νύχτας, ας είναι με ειρήνη, όχι με φόβο. Ήθε να νιώθουμε την παρουσία σου ακόμα και στη σιωπή. Σε παρακαλούμε, Πατέρα, όλα όσα θίγονται σε αυτή την προσευχή να συνεχίσουν να φροντίζονται τις επόμενες ημέρες. Ήθε η θεραπεία να συνεχιστεί. Ήθε η προστασία να συνεχιστεί. Ήθε το φως να συνεχίσει να καθοδηγεί τις επιλογές μας. Ήθε η πίστη να παραμείνει ζωντανή, ακόμη και σε δύσκολους καιρούς. Κύριε, βοήθησέ μας να φέρουμε αυτή την ειρήνη στην καθημερινότητά μας, στις συζητήσεις μας, στην εργασία μας, στις συναντήσεις μας, στις αποφάσεις μας. Ήθε να μην είμαστε οι ίδιοι μετά από αυτή την προσευχή. Ήθε να είμαστε πιο ήρεμοι, πιο σίγουροι, πιο συνειδητοποιημένοι για την παρουσία σου. Αγαπημένη μητέρα, όταν η πίστη είναι αδύναμη, θύμισέ μας όλα όσα έχουν δοθεί εδώ. Όταν οι καρδιές μας τρέμουν, θύμισέ μας ότι ο Θεός είναι πιστός. Όταν ο φόβος προσπαθεί να επιστρέψει, θύμισέ μας ότι είμαστε υπό την προστασία σου. Αγαπημένε Πατέρα, τώρα σφραγίζουμε αυτή την προσευχή με εμπιστοσύνη. Δεν χρειάζεται να την επαναλάβουμε ξανά, γιατί ξέρουμε ότι έχεις ακούσει. Ξέρουμε ότι έχεις λάβει. Ξέρουμε ότι ενεργείς. Γι' αυτό αναπαυόμαστε. Είμαστε εν ειρήνη, Κύριε. Περπατάμε εν ειρήνη. Ζούμε εν ειρήνη. Και παραδίδουμε τα πάντα πίσω στα χέρια σου, εμπιστευόμενοι ότι κανένα κακό δεν έχει τον τελευταίο λόγο, διότι φυλασσόμαστε από εσένα και βρισκόμαστε υπό την προστασία της Θεοτόκου. Αμήν.
Μέχρι να φτάσετε σε αυτό το σημείο, κάτι έχει ήδη αλλάξει μέσα σας. Αυτή η συμβουλή δεν έχει περάσει μάταια από την καρδιά. Έχει ήδη αρχίσει να δημιουργεί σιωπή όπου υπήρχε σύγχυση, ειρήνη όπου υπήρχε βαρύτητα, διάβγεια όπου υπήρχε αμφιβολία. Όταν η αλήθεια αγγίζει την ψυχή, όχι μόνο παρηγορεί, αλλά και μεταμορφώνει. Και όποιος λαμβάνει αυτό το φως, δεν το κρατάει μόνο για τον εαυτό του. Γίνεται ένα κανάλι για να αφυπνιστούν και άλλοι. Εκδηλώνοντας αυτήν την αλήθεια, ενισχύεται αυτό που ο Θεός έχει ήδη ξεκινήσει μέσα σας. Η αλληλεπίδρασή σας στηρίζει αυτό το ζωντανό έργο, διευρύνει την εμβέλεια και επιτρέπει σε περισσότερες καρδιές να αγγιχτούν. Υπάρχει μια επόμενη αποκάλυψη έτοιμη, ακόμη βαθύτερη, ακόμη πιο άμεση, που θα φωτίσει σημεία που μπορεί να μην αντιλαμβάνεστε καν σήμερα. Μείνετε συνδεδεμένοι, γιατί το ταξίδι συνεχίζεται. Γράψτε στα σχόλια μια φράση, μια λέξη ή μια πνευματική έκφραση που αντιπροσωπεύει αυτό που ο Θεός έχει κάνει μέσα σας αυτή τη στιγμή. Αυτή η χειρονομία σφραγίζει τη μεταμόρφωση και μαρτυρά ότι η καρδιά σας έχει επιτευχθεί.